Έλα! Δεν γίνει! Γατάκι. Εγώ το κοιτούσα ρε, λες πάλι ναι. Είμαι, κάτσε εκεί. Κάτσε μέσα. Είμαι έτοιμη. Παίρνει και εμένα. Κλάθηκε, κόβει όλο το υφάσμα. Το τέτοιο θέλω. Το αυτό. Όχι, αυτό. Σαν το μαλάκα ξάπνος. Το σαν την ταβέλας. Κάτσε, το σχίσεις. Δεν μ' αφήσεις το τσαπλό. Άντε, φτιάξουμε το μαλάκι μετά. Νίκη, θες την παγούρα. Έχω την πέτρα. Άστο! Δεν θέλω το πας. Θα με ανοίξει. Μαλάκα, Για κάτσε. μαλάκα. Μιχαλιό. Τι να δοκιμάσεις εσύ. Ο πάγο, τον πάγο. Το ψυχή δεν είναι καλά. Πάει στα πλευρά του τελείωσε. Κάνει δουλειά αυτό, Εγώ το έχω για το χωράφι αυτό. Είναι και εμείς έχουμε Καλό τέτοιο. που καλά είναι. Το πήρανε. Έγκυος ήταν, τελικά που έλεγε αυτό. ξέρω τι είναι. Γατάκι. Ανέβα χωρίς πλάκα. Έλα. Νόμαλα, θα τον σαμπουδίξει. Θα τον σαμπουδίξει, μαλάκα. Γιατί νομίζω ότι τραβάω βίντεο του σήμερα. Μαλάκα, θα τον σαμπουδίξει. Σίγουρα, το περιμένω. Έλα. Βασικά άμα φύγει. Φεύγει ρε μαλάκα. Βρέχτηκα. Δεν μας είδανε! Θα μας δούνε. Έτσι, παράω ρε, τρελαμένο. Έλα, κάνε surfing! Πέφτει, μαλάκα, πέφτει. Πες μου το σέρα μου κρατάς εσύ. Το κουτί είναι στο πισινό μου χάρη. Άπασα με ξεκολλιά. Είτε μακρινά ολόκληρο να πούμε. Περίμενα να βάλω το παταλάκι από κάτω. Δεν θέλω. Θα κάνεις στερίζα. Έλα να κατέβω. Εύκολο το έχεις. Δες το Μιχάλη. Κανένα μου δώσει μπουλί. Τέχνει το στήλο. Ναι, να μαυρίσω. Έλα. Φόρτωσε. Μπράβο! Μες στο νερό του Ιάκωβου. Φάει λίγο να μπει εδώ μέσα. Το νερό μην έχει μπει. Μαλάκα. Εντάξει, θα φάμε λίγο πέτρα σιγά. Ολόκληρο κουστό θα πούμε πάνω. Βάλουμε και μένα. Κάκα, πού διάλογο γέμισε όλη την βαρέλη. Η χαμούζα του βούτυξε. Μιχάλη, κάνε το άλμα επί κοντά. Μαλάκα, θα πέσει πέτρα. Μαλάκα, θα πέσει πέτρα. Θα κάνω τώρα και Τον αράπη γεμίσα φώναξε. από τεράκι νερό. Τον αράπη φώναξε. Πάει και αυτή έτοιμη. Μαλάκα, Εντάξει, μην γελάς τόσο, έλα, ηρέμησε. Χειρότερα έκανα όταν είδα τη μέρη στο σχολείο.
Βλέπεις τον νοικιό καφέ. Κωστή, σήκω λίγο. Τι κάνει μέσα. Αυτό τι είναι ρε μαλάκα. Κορίτσια. Κορίτσια λέω.